συναντήσουν. Οι ώρες δεν είναι εύκολες για τη χώρα. Είναι η εποχή που πρέπει να πέσει μια υπογραφή πολύ βαριά. Μια υπογραφή που θα αντισωλένει την Ελλάδα επί μακρόν. Η χειρότερη των υπογραφών είναι αυτή που θα πέσει αυτή την περίοδο. Έχει και άλλες φορές η χώρα δεσμευτεί, αλλά αυτή η υπογραφή είναι η χειρότερη των υπογραφών. Η Ελλάδα έκανε ένα λάθος από το 2009. Αντί να κάνει μεταρρυθμίσεις, προσπάθησε να κουκουλώσει τις παθογένειες κάτω από το χαλί. Να τις σκεπάσει. Νομίζω ότι έτσι λύνει το πρόβλημα. Πέρτεψε τις έννοιες τι είναι μέτρα και τι είναι μεταρρυθμίσεις. Δεν είναι το ίδιο. Άλλο είναι τα μέτρα, άλλο πράγμα είναι οι μεταρρυθμίσεις. Μεταρρύθμιση είναι κάτι που μία μόνιμη δαπάνη την σταματά. Αυτό είναι μεταρρύθμιση. Δηλαδή, αν δίναμε για ένα τομέα μονίμως ένα ποσό, με κάποιο τρόπο από εκεί και πέρα το εξοικονομήσει. Δεν το δίνεις περαιτέρω, το κόβεις. Μεταρρύθμιση είναι όταν βρίσκεις μια πηγή πλούτου που δεν την είχες ως χθες και από σήμερα και εφ' εξής την έχεις. Άρα μεταρρύθμιση τι είναι? Κάτι που εξοικονομεί κάτι που ξόδευες ή κάτι που παράγει νέο πλούτο που δεν τον είχες ως χθες. Αυτό είναι μεταρρύθμιση. Ενώ μέτρα είναι το να βάζεις, να βρίσκεις λύσεις. Βάλε φόρους, βάλε δημοτικά τέλη, βάλε κοψίματα μισθών και συντάξεων για να παλώνεις τον κάθε προϋπολογισμό κάθε χρόνο. Αυτό είναι μέτρα. Αντί να επιδοθούμε λοιπόν στις μεταρρυθμίσεις, επιδοθήκαμε στον πάλεμα, στα μέτρα. Ήταν πολύ βολικό, γιατί υπήρχαν οι κομματικοί στρατοί του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας που έπρεπε να προστατευτούν. Υπήρχαν οι πελατειακές σχέσεις που δημιουργούσαν αιμορραγία στη χώρα και έπρεπε να συνεχίσουν να αιμορραγούν όλοι οι τομείς για να σώζονται τα κόμματα, οι κομματικοί στρατοί. Ο κόσμος δεν το κατάλαβε γιατί ανεπτύχθηκε στους δημοσιογράφους, σε όλους τους δημοσιογράφους, όλη την Ελλάδα, μία μέθοδος να βρίζουμε τους ξένους. Οι ξένοι ήρθαν να μας πάρουν τα πετρέλαια, οι ξένοι ήρθαν να μας πάρουν τον πλούτο, οι ξένοι ευνεύσισαν να μας πάρουν τις εκτάσεις, τις παραλίες, το ένα το άλλο. Και άρχισε να βρυσίλει προς τους ξένους. Και τώρα τελευταία, το πιο επικίνδυνο, έχει αρχίσει και ο κόσμος να στρέφεται και κατά το ευρώ. Και ενώ σε παλαιότερες δημοσκοπήσεις έκανε 80% του ευρώ, τώρα αρχίσαμε να είναι οριακό, ίσως και σε μερικές να είναι και κάτω το ευρώ από την δραχμή. Άρχισε δηλαδή και η τρέλα. Γιατί αυτό είναι η απόλυτη τρέλα. Η Ελλάδα να γίνει τριτοκοσμική χώρα. Όχι μόνο χάνουμε το τρένο της Ευρώπης, αλλά αρχίζουμε να τη μισούμε και την Ευρώπη ως υπέτεια της καταστροφής μας. Και να μην βλέπουμε Μητσοτάκηδες, Παπανδρέιδες, Καραμανίδες που στήσανε τις πελατειακές σχέσεις, να μην βλέπουμε τους αληθινούς εγκληματίες του σημερινού καταδύματος και να στρεφόμεθα κατά των Ευρωπαίων. Ότι αυτοί φταίνε. Αυτοί σε τι φταίνε? Σε τι φταίνε αυτοί? Λεφτά μας έδωσανε. Αν κάτσουμε και μετρήσουμε πόσα λεφτά έχει πάρει η Ελλάδα από τότε που μπήκε, όχι στο ευρώ, και που μπήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι τεράστια τα ποσά.
είναι 2 φορές τα λεφτά του χρέους. Έχει πάρει η Ελλάδα από τότε που μπήκαμε στην Ευρώπη. 200 περίπου 60 δις είναι τα λεφτά που πήραμε με τα μνημόνια. Με τα μνημόνια. Λένε κάποιοι ότι οι ξένοι κερδίζουν. Κερδίζουν αν πληρώσουμε τις υποχρεώσεις μας. Θα τις πληρώσει ποτέ η Ελλάδα αυτές τις υποχρεώσεις που έχει? Πήγα στην Ευρώπη και συζήτησα το θέμα του χρέους και το θέμα των μεταρρυθμίσεων. Δεν ζητούν λεφτά. Ζητούν μεταρρυθμίσεις και διατίθεται αν η Ελλάδα δίνει 9, αν βγαίνουν 11 δις το χρόνο σε τόκους και σε τεκοχρεωλήσια, δώστε μας λέει μόνο 2 δις. Δηλαδή να μετακινηθεί το χρέος πιο πέρα. Και να γίνει και το επιτόκιο σχεδόν 0. Να μετακινηθεί το χρέος για 50 χρόνια και 0. Και λέω, γιατί δεν το χαρίζετε, αφού έτσι είστε καλοί κι εσείς και διατίθεστε να κάνετε τέτοιες υποχωρήσεις, να πάτε το χρέος πιο πέρα και με 0 επιτόκιο, γιατί δεν μας χαρίζετε? Γιατί δεν θεωρούμε βέβαιο ότι αν σας το χαρίσετε δεν θα κάνετε τις μεταρρυθμίσεις και σε λίγα χρόνια θα ξαναλύσετε πελάτες των μνημονίων. Το θεωρούμε. Βλέπουν ότι η Ελλάδα δεν έχει κάνει καμία απολύτως μεταρρύθμιση. Μας ζητούν μείωση δαπανών στο δημόσιο, το δημόσιο είναι ανέγκυτο. Πήγε ο Μητσοτάκης